Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Ποιες είναι οι προσδοκίες του Επιμελητηρίου Καστοριάς από την 81η ΔΕΘ? Κοιτάξτε, καταρχήν η Καστοριά είναι ένας ευλογημένος τόπος, όχι μόνο στην παραγωγή προϊόντων, τα οποία γίνονται σχεδόν όλα με βιολογικό τρόπο, αλλά και τα τελευταία χρόνια και στο τομέα του τουρισμού και φυσικά και στο κομμάτι της Γούνας, για το οποίο είναι γνωστή. Για μας η ΔΕΘ ήταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να προβάλλουμε και τα προϊόντα αλλά και τις επιχειρήσεις σε συνδυασμό φυσικά με την πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα που από την πρώτη μέρα φαίνεται ότι υπάρχει. Επίσης βλέπουμε και πάρα πολλούς ξένους επισκέπτες και από τα Βαλκάνια, αλλά και λόγω ότι φέτος είναι και το έτος Ελλάδας-Ρωσίας, βλέπουμε και πάρα πολλούς επισκέπτες από τις πρώην ανατολικές χώρες. Εκτός από τα προϊόντα και τις επιχειρήσεις που προβάλλετε, βλέπουμε και γούνες. Θέλετε να μας πείτε δύο λόγια? Ναι, όταν πρωτοανακοινώθηκε ότι υπάρχει δυνατότητα συμμετοχής για τα επιμελητήρια για την διεθνή έκθεση, το πρώτο πράγμα που σκεφτήκαμε είναι η Γούνα, γιατί η Γούνα είναι η βαριά βιομηχανία της Καστοριάς. Οπότε, σε συνεργασία και με το Επιμελητήριο Κοζάνης και με την Ομοσπονδία Γούνας, σκεφτήκαμε και το καταφέραμε τελικά, γιατί δεν ήταν εύκολο, να τοποθετήσουμε μια γωνία η οποία θα έχει αποκλειστικά γουναρικά. Όχι με σκοπό να διαφημίσουμε τα ίδια τα γουναρικά, αλλά το στήσαμε με έναν τρόπο έτσι ώστε να προβάλλουμε την τέχνη της Γούνας και να θυμίσουμε ξανά και στον ελληνικό χώρο, αλλά και γενικά σε όλους τους επισκέπτες, ότι η Καστοριά είναι η περιοχή η οποία παράγει αυτά τα πολύ όμορφα τουριστικά που λέγεται Γούνα. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και την ΔΚΕ, την εταιρεία, η οποία διέθεσε τις γούνες, αλλά εκτός από τις γούνες μας έχει βάλει και ένα πάρα πολύ ωραίο ντεκόρ με τις παραδοσιακές μηχανές και πιστεύουμε ότι αυτή η παρουσίαση δίνει έναν διαφορετικό τόνο σε σχέση με τα υπόλοιπα περίπτερα, το οποίο ήδη φαίνεται. Έχουμε κερδίσει τις ματιές από το γυναικείο χώρο. Ευχαριστώ πολύ.